Ενημερωτική συνάντηση εργασίας για την ανάγκη δημιουργίας συνεργασιών και δικτυώσεων μεταξύ των παραγωγών ομοίων ή ομοειδών αγροτικών προϊόντων, γεωργικών, κτηνοτροφικών, αλλιευτικών, οριζοντίως του αγροδιατροφικού τομέα και την δημιουργία λυσίδων αξίας προς όφελος των παραγωγών, διοργανώνει Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης το Σάββατο 12 Δεκεμβρίου στις 10 το πρωί στην αίθουσα συνεδριάσεων του Επιμελητηρίου Ξάνθης. Είναι δύο ημερίδες που είναι συνέχεια μιας δράσης που ανέλαβε η Περιφέρεια προκειμένου να προωθήσει την δικτύωση των παραγωγών ομοειδών ή μη επιχειρήσεων, δηλαδή του πρωτογενούς τομέα, είτε καθετοποιημένες είτε οριζόντιες, δημιουργώντας ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στα αγροτικά προϊόντα της περιοχής μας, που θα τύχουν καλύτερης διάθεσης στις ευρωπαϊκές αγορές. Οι δικτυώσεις είναι σύγχρονα εργαλεία πλέον marketing, που τα χρησιμοποιούν προκειμένου να απολαμβάνουν τα προϊόντα, όπως σας είπα, μεγαλύτερης αξίας, να δείχνουν το συγκριτικό τους πλεονέκτημα και μπορούν να διατίθενται σε εξειδικευμένες ή και σε απαιτητικές ακόμα αγορές και προϊόντα τα οποία δεν παράγονται σε μεγάλη ποσότητα. Δηλαδή τα ακτινίδια, τα σπαράγγια, τα σταφύλια ενδεχομένως της καβάλας. Έχουμε τη δυνατότητα μέσα από τις υπάρχουσες ομάδες παραγωγών και τις οργανώσεις παραγωγών ή και τους συνεταιρισμούς να φεύγουν σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Μικρότερες ποσότητες, όπως είναι τα φασόλια, όπως είναι μπρόκολα, όπως είναι κάποιες μικρότερες καλλιέργειες, δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Και γι' αυτό οδηγούμαστε, πιστεύουμε ότι μέσα από τέτοια κανάλια, μέσα από τέτοιες δικτυώσεις, μέσα από τέτοιες συνέργειες, συνεργασίες, όπως θέλετε πείτε το, κοινοπραξίες, κλάστερ, υπάρχουν διάφορες ορολογίες που αποτυπώνουν αυτή μας την προσπάθεια. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε όλα τα εχέγγυα για να προωθήσουμε αυτά τα προϊόντα. Έχουμε, και αυτό το κάνουμε ενημερώνοντας τους παραγωγούς. Θέλουμε πάντοτε η παραγωγή της περιφέρειας να είναι ενημερωμένη και να είναι ενημερωμένη σωστά μέσα από ανθρώπους οι οποίοι έχουν γνώσεις και έχουν και εμπειρία. Γι' αυτό δεν καλέσαμε και δεν καλούμε στις ημερίδες, ακόμα και στις προηγούμενες που έγιναν στην Καβάλα, στην Αλεξανδρούπολη και στην Κομωτινή, δεν καλέσαμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μόνο το επιστημονικό υπόβαθρο, αλλά και ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με αυτή τη δράση, τη βιώνουν και την προχωρούν και μπροστά. Έτσι λοιπόν, στο ίδιο πλαίσιο, η ενημερωτική συνάντηση θα πραγματοποιηθεί και την Παρασκευή 11 Δεκεμβρίου στις 6 το απόγευμα στην αίθουσα της Περιφερειακής Ενότητας Δράμας στο Αμφιθέατρο Δραμηνών, διευκρινίζοντας ότι η συμμετοχή όλων των εμπλεκόμενων φορέων και πολιτών κρίνεται αναγκαία για την αναπτυξιακή πορεία του αγροτικού χώρου της περιφέρειας.